Βγάζω βίντεο εννοούσε. Και την κάμερα μου λέει short, την κάμερα κράταγα. Σαρλί, πες μου τις μέρες σου είναι πολλές! Πες μου τις μέρες σου και μη γελάς! Νίκο, τώρα δεν ψάχνεις να βρεις τα γραφτά είναι τώρα, δεν ξέρω, χαλάρωσε. Τουλάχιστον πώς είναι, 15 χρόνια. Δεν βάζω ακόμα τουλάχιστον να θυμάσαι, κοίτας πριν που έκανε τώρα τα... Κάτσε ρε, τώρα είναι το καλό. Δεν έχει ακόμα καπνογόνο. Καπενόγονο. Σκάσε ρε, μην μιλάς, τους ακούνε. Πού είναι εκεί παντελόνι, εδώ είναι τις κάρτες. Πάμε, μας ευνοεί ο ήλιος. Ένα 3-0 στο πρώτο ημίχρονο, δεν να το έχουμε κάνει. Καινούργια αρρωσιά στην καρδιά, συζάλι στο μυαλό. Τράβα το άκου. Έτσι πάνε το ταξίδι. Εμείς είμαστε τα 4. Από φωνή. Τώρα του τρομάξαν. 1, 2, 3. Ξαναπέφτω, δεν του πρόλαβες. Ξαναμέτρα. 3, 2, 1. Εσύ να ριχάσεις μετά έτσι. Είναι 8 γκόρακα ρε φίλε σήμερα εδώ. Θα φωνάξεις μαζί. Ωραία φίλε. Κάτσε τώρα. Εκείνος δεν φωνάξεις μαζί, δύο φορές τα φωνάξεις έσβησε. Πού μαράκι. Αυτή πρέπει να μας πληρώνει για να έρθουν να παίξει. Τέτοια προπόνηση δεν την κάνει παιδιά. Σε καμία προετοιμασία. Ταου ταου. Πολυβόλο! Αγγελάκη! Παπιού! Σαρλί! Προσοχή βάρα! Γκολ! Έτσι, έλα! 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 Πού τα καρτάκια! Όχι ρε, ο γκολ ήταν ρε. Offside είναι, κάνε άκρη! Μπράβο αγόρι μου! Μπράβο αγόρι μου! Έλα! Μπράβο ρε Αντώνη! Σεντρεφόρ μου τρελό! Μπράβο, δεν πειράζει. Πάμε. Τώρα του ξεκεφάλιασε. Πω το μηχανάκι. Αγόρι μου. Τέλειος του πάει στη γωνιά. Μπράβο ρε, δεν πειράζει αγόρι. Άρε ταχύτητα. Κάτε.
offside like. Μαλάκα, αφού κοίτα που είναι όλοι. Δεν υπάρχει άμυνα, πώς θα μην βγουν offside. Δεν σου είναι όλοι μαζί εδώ στην σέντρα. Σ' άκουσε Τζέιν. Του Τσιμπέρ. Κοίτα. Ωραία μάνα με έτοιμο να το πνίξεις. Μπράβο. Κεφαλιά ψαράκι τέρα. Μπόμπο μαλάκα για να ξαπλωθεί του. Αντρέας. Για να ξαπλωθεί του πιθυρίου κατάει. Είναι. Το πιάσω Έλα βούδας. ρε γάτε! Τι είπε γάμο την πουτάνα μου. Νάτος, άμα το πνίγει τώρα ποιος θα το φταίει. Πάρ' τον. Παιδαρά μου. Μπράβο ρε Κανέλο. Δευτέρα δεν το ψήφισε του Κούπερ του να φτάσει μέσα. Βούκος του λέει ο άλλος. Του ρωτάς άμα μπορεί. Εδώ έκαξε καμία. Έλα Μότι. Βεντούλα. Αυτό είναι πολύ. Ρε like. Ποιος μέλαξε. Διώξ' την toast. Είναι offside πάλι μωρέ. Δεν είναι. Πώς θα την σκότωσε. Α, μπα. Να, δουκάρ. Έλεος ρε φίλε πορνοπαλάκα μου, μου νύχει. Βρήκε κεφάλι κοντά. Κουρουιδεύω. Κάτι ρε Λάκη, μια ώρα το παίρνεις χώρα. Τι μπας! Πού πάει πάνε και φιερός. Καλικάτσος. Δεύτερο. Πού Πού να έχω φυσλάκι εκεί μέσα. Κοίτα. Έτσουξε. Έτσι λέει. Το κολομέρι. Φέρτε για μένα. Έλα.